Καλώς ήρθατε σε μία από τις πιο αγαπημένες μου μέρες. Το ΜΑΤ έκανε ένα casting για νέους παρουσιαστές και με πήρανε και είμαι η νέα παρουσιάστρια των Mad News, της Mad Agenda και έχω έρθει στα Mad Walk. Θα κάνω μίνι ερωτήσεις backstage και τέτοια. Μαζί με τέλεια άτομα. Γενικά δεν ξέρω τι θα δείξω, γιατί απλά ζω το dream μου αυτή τη στιγμή. Και ξαφνικά ένιωσα σαν να είμαι στο GNTM, είχε παντού μοντέλα. Εντάξει, βάφσανε και εμένα. Εδώ ήμουν σε φάση τι ζω, Παναγία μου, που συμβαίνει αυτό. Εννοείται διορθώνουμε και μάτι. Και πάμε. Ο χώρος είναι top, αλήθεια. Έχει πάρα πολύ κόσμο και έχει και πάρα πολλά stand. Ας πούμε εδώ μπορούσες να κερδίσεις φουλάρι από τη ΔΕΗ απλά βγάζοντας φωτογραφία. Αλλά έκατσα και σε κάποια φάση να ξαποστάσω γιατί ήμουνα τόση ώρα με την τακούνα. Μετά βέβαια σηκώθηκα και πήγα στη ΜΑΚ, όπου είχε ένα τέλειο παιχνίδι που πέταγες μπαλάκια και ανάλογα που τύχαινες κέρδιζες δώρο. Εγώ πήρα ένα τέλειο toner, κάτι τέτοιο, δεν ξέρω τι είναι, θα μάθω, και ένα σεσέρ. Έχει πάρα πολλούς καλλιτέχνες. Βέβαια στενοχωρήθηκα γιατί η Μαρίνα Σάτι είναι στο νοσοκομείο και δεν μπορούσε να είναι. Και πάμε τώρα μέσα. Εννοείται ότι φοράω τακούνια και με έχουν κόψει ακραία. Από τις παραδοσιακές φορεσιές στην Πασαρέλα. Και γνώρισα και Μάνο και Dr. Chris που αγαπώ φουλ. Σύζυγος, οραματίστρια, σκηνοθέτη. 2 hours later έβαλα αρβιλάκια. Αχ, και τώρα μπορώ να ξεκλέψω λίγο χρόνο να βγάλω φωτογραφίες στο red carpet που λείπουν όλοι. Πίσω στο show. Σε ένα λεύκομα. Ladies and gentlemen, the place may I have your attention right now. Επιτέλους, είμαι η πρωταγωνίστρια στην ταινία της ζωής μου. Γιατί εμένα αυτά είναι τα όνειρά μου. Wish you the best.